Άλλο ενδιαφέρον παρουσίασε και φέτος η τέταρτη διεθνής έκθεση που πραγματοποιήθηκε στη χώρα μας για το κρέας και τα προϊόντα του. Το περίπτερο που συγκέντρωσε τους περισσότερους επισκέπτες ήταν εκείνο της Πολωνίας. Μας ξεναγεί ο Κώστας Τάτσης. Την ανάδειξη των πολωνικών προϊόντων αλλά και την αγαστή συνεργασία μεταξύ Ελλήνων και Πολωνών επιχειρηματιών παρουσίασαν στους επισκέπτες της έκθεσης Middays μέσα από το ξεχωριστό περίπτερο οι εκπρόσωποι της πολωνικής πρεσβείας στην Ελλάδα. Όλα τα προϊόντα μας, επειδή είναι εξαιρετικής ποιότητας, αυξάνονται οι πωλήσεις. Πάρα πολλά προϊόντα μπορείτε να βρείτε στο σούπερ μάρκετ χωρίς να γνωρίζετε ότι είναι πολωνικά. Τα περισσότερα προϊόντα τα οποία βρίσκονται ήδη στην ελληνική αγορά είναι το κρέας, το φρέσκο μανιτάρι, γάλα σε σκόνη και πολλά άλλα. Τα πολωνικά προϊόντα πωλούνται σε συγκεκριμένα καταστήματα, κυρίως στο κέντρο της Αθήνας, ενώ η αυξανόμενη διείσδυσή τους στην ελληνική αγορά έχει προσελκύσει το ενδιαφέρον μεγάλων αλυσίδων τροφίμων. Εμείς καθημερινά, εγώ και οι συναδελφοί μου, χτίζουμε γέφυρες επικοινωνίας μεταξύ Πολωνών και Ελλήνων επιχειρηματίων. Κάθε χρόνο ανεβαίνουν τα νούμερα, ανεβαίνουν και οι πολωνικές εξαγωγές προς την Ελλάδα και αντίστοιχα ελληνικές προς την Πολωνία. Τα πολωνικά προϊόντα ξεχωρίζουν για την πικάντικη γεύση τους, φτιάχνονται από τοπικά αγνά υλικά, ενώ το τελευταίο διάστημα αυξάνουν συνεχώς την εμπιστοσύνη πολλών αγορών της Ευρώπης.